Πουλάκης Γιώργος. Πολύ ευχαρίστως να τα πάρουμε και από μέσα από τώρα. Κατσούρις του, τα σέσικα, καιρός βροχερός, σέσικα και τζινιά. Άκρος θεαματικά είναι, Γιώργο? Όχι ακριβώς, λίγο θεαματικά, λίγο. Λίγο? Θα τα δούμε σε λίγο, για να δούμε την προσπάθειά του. Πάμε όπισθεν. Περίμενε, Γιώργο, περίμενε. Εντάξει, θα βγάλω από τώρα. Τραβάει εκεί, εντάξει. Εδώ δεν βοηθάει καθόλου. Φύγει εκεί μέσα τα πουλιά. Θα ζουμάρουμε να τα ξαναβρούμε. Έχουν και ειδική υπόκριση όλα τα σκυλιά. Δυστυχώς αυτά το μείνανε. Έχουμε λίγο φέτος πρόβλημα με το σαΐνι, όλοι εδώ στην περιοχή. Ωραίος αυτός. Πάμε και στην ανάλυνα. Σχεδόν 5 λεπτά τα πουλάκια.
Ναι, 5,5 λεπτά ήδη έχω γραμμένο. Ναι, αγόρι μου, ό,τι θες. Πάμε για την επιστροφή. Κατακόρυφα είναι όλα τα βρούμε εκεί πέρα. Μύγες. Ένας ήρθε. Ένας ακόμη. Και άλλος. Υπερβολικά δύσκολος καιρός. Δεν βλέπουν τα πουλιά να έρθουν. Ήρθε ένας ακόμη. Ήρθες για τα συγχαρητήρια. Βέβαια, γιατί. Ο καιρός καλός. Εγώ να κάνω τα παιδιά. Δύσκολος. Τι να λέμε τώρα. Τι να κάνω. Έχεις και τον μπάμπα. Γιώργο. Μαζί σου. Ωραία, φύγαν τα πουλάκια. Ναι. Ο καιρός υπερβολικά δύσκολος, να μην λέμε Βροχή, αέρας. βροχή, αέρας. Πάνω δεν έβλεπα και πολύ καλά. Χαθήκα, Πάνω έχει ομίχλη. τα τράβηξε ο καιρός μέσα. Ναι. Ήρθαν όσα ήρθανε. Τέλος πάντων, πες μας και εσύ τώρα 2 λόγια. Τα πουλιά αυτά εδώ πέρα τα δουλεύω χρόνια, Κωστά. Σχεδόν 20 χρόνια αυτά τα κόκκινα. Καψούρες σου, τα σέσικα. Και μεγάλες κιόλας. Τι να κάνουμε, αυτά είναι τα πουλιά. Για τον καιρό, Και δύσκολος. τον τρυπήσαν τον καιρό, είδες, δεν Ναι. είπανε όχι τα πουλιά. Όχι, όχι, ναι, φαίνονται πεταμένα, ναι. Τώρα έχει ομίχλη πάνω, έχει μερικά πουλιά πάνω, εντάξει. Τα έκλεισε ο καιρός, ναι. Και εγώ ο καιρός εκεί πέρα. σε κάποια φάση δεν μπόρεσα να τα πιάσω, δεν δυσκολεύτηκα. Ναι. Πολύ ωραία. Πήγαν, ήρθανε, δυσκολεύονται πάρα πολύ. Ναι. Συγχαρητήρια, Ευχαριστώ. να ευχηθούμε και στους υπόλοιπους Καλή επιτυχία. καλή επιτυχία. Να δούμε τα και τους άλλους. Ό,τι κάνουμε. Ωραία, κάνουμε, ναι. έγινε, γεια. Έγινε.